Rally Dakar, ο πιο δύσκολος, ο πιο απαιτητικός και ίσως ο πιο επικίνδυνος αγώνας αυτοκινήτου. Μια περιπέτεια που φέρνει στα όρια τους για πολλές ημέρες ανθρώπους και μηχανές. Στο φετινό Rally Dakar, ένα ελληνικό πλήρωμα θα περάσει για πρώτη φορά στην ιστορία τη ράμπα εκκίνησης με αυτοκίνητο. Οι Βαγγέλης Μπερσής και Φώτης Κουτσουμπός θα πάρουν το βάπτισμα του πυρός στην κατηγορία Dakar Classic με ένα Mitsubishi Pajero Evolution. Βαγγέλη, Φώτη, έχετε μπροστά σας 12 απαιτητικές ημέρες, πάνω από 2.500 χιλιόμετρα ειδικών διαδρομών, σε εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες. Νιώθετε έτοιμοι? Είναι... το βλέμμα τα πει όλα. Πότε θα μπορείς να νιώθεις έτοιμος όταν έχεις ένα τόσο δύσκολο αγώνα? Νομίζω ποτέ. Όσες εμπειρίες και να έχεις, πάντα θα έχεις το άγχος του νέου το οποίο θα ζήσεις. Όχι, δεν αισθανόμαστε ότι δεν είμαστε έτοιμοι, αλλά από την άλλη έχουμε το άγχος, αυτό που είναι πάντα, που έχουμε πάντα μετά από, πριν ξεκινήσει και ένας αγώνας. Δεν γίνεται να μην το δέχουμε. Είναι και δημιουργικό. Είναι μέχρι την εκκίνηση. Ναι, είναι μέχρι το start. Στο παρελθόν έχουν υπάρξει οι Έλληνες που έχουν τρέξει στο Rally Dakar, κυρίως με μοτοσυκλέτες. Είστε όμως το πρώτο ελληνικό πλήρωμα που θα τρέξει με αυτοκίνητο. Άγχος ή κίνητρο? Τι σημαίνει αυτό για την προσπάθειά σας? Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να συμπληρώσω εδώ ότι σαν ελληνικό πλήρωμα όντως είμαστε το πρώτο ελληνικό πλήρωμα, όμως έχει τρέξει Έλληνας στο Dakar με ο Παπαδημητρίου, νομίζω το 86, ως πλήρωμα με ένα Volvo που ήταν Σουηδί. Track. Σουηδί. Ναι. Οπότε έχουμε και έναν Έλληνα. Αλλά σαν ελληνικό πλήρωμα πραγματικά αμυγός ελληνικό πλήρωμα, είμαστε το πρώτο. Βέβαια δεν είναι κάτι αυτό. Κύρια τρέχουμε για μας. Αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό και έτυχε να είμαστε το πρώτο πλήρωμα. Okay, πάμε. Ο Βαγγέλης και ο Φώτης έχουν πολύχρονη εμπειρία στους αγώνες 4x4 και έχουν τρέξει σε πάρα πολλά ράλι, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό, έχοντας μάλιστα αρκετές διακρίσεις. Για τους ίδιους, βέβαια, το σημαντικό είναι η χαρά του αγώνα και του τερματισμού, αλλά και το πολύ καλό κλίμα μεταξύ των αγωνιζομένων. Ένα σημαντικό πράγμα στη συμμετοχή των αγώνων μας είναι το κλίμα το οποίο υπάρχει. Τουλάχιστον από τα ελληνικά πληρώματα, τα οποία τρέχουν στο 4x4, το κλίμα το οποίο υπάρχει. Εγώ έμεινα σε αυτό το χώρο όταν ξεκίνησα, γιατί πραγματικά υπήρχε ένα κλίμα προσοχής τότε, γιατί ήμουν και νέος, αλληλεγγύης. Πλέον τώρα υπάρχει και το κλίμα φιλίας. Μπορεί μες στον αγώνα να χτυπιόμαστε, αλλά στη δύσκολη συνθήκη θα σταματήσει το άλλο αυτοκίνητο να μας βοηθήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μας αφήσει. Αυτό είναι κάτι που δεν έχουν υπόλοιπα όλα μηχανοκίνητα αθλήματα. Αυτό τη διαφορά. Είμαστε μοναδικοί, μας ζηλεύουνε. Η ιδέα κατατρέξατε στο Rally Dakar πώς προέκυψε? Τι ήταν αυτό που έδωσε τη σπίθα για να πάρετε αυτή τη μεγάλη απόφαση? Η ιδέα δεν υπήρχε. Η ιδέα ήταν απόφαση πάμε να τρέξουμε Dakar. Πάμε να τρέξουμε Dakar. Έτσι ξεκινήσαμε. Πίνοντας ένα καφέ και συζητώντας τι ωραία θα ήταν να τρέξουμε ένα Dakar, πήραμε την απόφαση και εδώ είμαστε, πάμε να τρέξουμε ένα Dakar. Ήταν κίνητρο του Βαγγέλη, ήταν το πρώτο βήμα του Βαγγέλη, η πρόταση του Βαγγέλη και ακολουθώ από πίσω χωρίς δεύτερη σκέψη. Η ιδέα για να τρέξουμε στο Dakar υπήρχε πάντα. Και νομίζω ότι σε κάθε αγωνιζόμενο, του 4x4 ειδικά, είναι πάντα στο μυαλό του. Είναι όνειρα που τα έχεις από την πρώτη στιγμή που θα πιάσεις το τιμόνι και σου αρέσει το 4x4 ή οι αγώνες αυτοκινήτων, να βλέπεις αυτό την αγώνα Παρίς-Δακάρ παλαιότερα και να λες τι ωραία να συμμετείχα. Η ιδέα υπάρχει από παλιά. Η υλοποίησή της ήταν δύσκολη. Μίλησα με τον Φώτη, συμφώνησε πριν ακόμη ολοκληρώσω την πρόταση, είπε ναι, οπότε ξεκινήσαμε. Είναι προφανές πως οι δυσκολίες ενός τέτοιου εγχειρήματος είναι πολλές και μεγάλες και δεν αφορούν μόνο το οικονομικό σκέλος. Τις ξεπέρασαν όμως με τη βοήθεια χορηγών και φίλων που πίστεψαν στην προσπάθειά τους. Και στο αγωνιστικό μέρος, οι συνθήκες του Rally Dakar είναι κάτι εντελώς άγνωστο για το ελληνικό πλήρωμα. Γι' αυτό και πριν από λίγες ημέρες ταξίδεψαν στο Ντουμπάι ώστε να πάρουν μια γεύση και να δουν τις διαφορές συγκριτικά με τους αγώνες 4x4. Μπορώ να πω ότι είναι τελείως διαφορετική η προσέγγιση
αγωνιστικά όταν οδηγάς στην έρημο από ότι όταν οδηγάς στο χώμα. Πάντα υπάρχουν κάποια μικρά κοινά στοιχεία, αλλά από την άλλη μεριά, μέσα από την εμπειρία που αποκτήσαμε και κάνοντας προπόνηση στο Ντουμπάι για να δούμε την έρημο, είναι διαφορετικό. Πρέπει να προσεγγίσεις τελείως διαφορετικά το θέμα της πρόσφυσης, τελείως διαφορετικά το πώς θα πατήσεις τον γκάζι σου, τελείως διαφορετικά το πού και πώς θα πρέπει να αλλάξεις ταχύτητές σου. Περνώντας ένα μόλοφο, θα πρέπει λίγο να λειτουργήσεις, άκουσα ένα πολύ ωραίο από το Φώτη, πρέπει να είσαι μπαλαρίνα. Θέλει πιο λεπτούς χειρισμούς, γιατί πολύ εύκολα μπορείς να κολλήσεις. Έχει μια άλλη προσέγγιση. Πραγματικά φύγαμε από την προπόνηση με πάρα πολύ όμορφα συναισθήματα. Γιατί μέχρι τώρα έχουμε μάθει στο χώμα, έχουμε ζήσει, το έχουμε χαρεί και ξαφνικά ανακαλύπτουμε κάτι καινούριο. Γυρίσαμε και οι δύο κατενθουσιασμένοι από αυτή την προπόνηση. Είναι άλλη προσέγγιση. Φώτη, πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος του συνοδηγού σε ένα τέτοιο αγώνα? Ο ρόλος συνοδηγού λοιπόν σε αυτόν τον αγώνα είναι κάτι πάρα πολύ βασικό. Πρέπει να έχει το νου του στην πλοήγηση, να μπορέσει να οδηγήσει το πλήρωμα πρώτον με ασφάλεια και σωστά στην ειδική μέσα ώστε να τερματίσει η μέρα. Πρέπει να προσέχει να βοηθάει τον οδηγό στην οδήγηση καθοδηγώντας τον. Υπάρχει ένας μηχανισμός που πρέπει να δουλέψει πάρα πολύ καλά στο ρόλο συνοδηγού. Είναι σαν πολύ εργαλείο δίπλα. Το αυτοκίνητο με το οποίο θα τρέξετε έχει γράψει ιστορία στον Dakar. Ένα Mitsubishi Pajero. Έχει παίξει αυτό ρόλο στην επιλογή του ή ήρθε απλά με την συνεργασία με τη Rally Art Italy? Το Pajero το επιλέξαμε πρώτον λόγω της ιστορίας του, δεύτερον γιατί είναι αυτοκίνητο το οποίο γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Σίγουρα σε αυτόν τον αγώνα θέλουμε ένα πολύ αξιόπιστο αυτοκίνητο και αυτό θα μας το δώσει το αυτοκίνητο αυτό. Και ελπίζουμε και ξέρουμε ότι οτιδήποτε μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και συμβεί στον αγώνα μέσα, μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε ώστε να ξεπεράσουμε οποιαδήποτε τεχνική βλάβη και δυσκολία υπάρχει, να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Το Pajero είναι ένα, όπως είπε και ο Φώτης, πολύ αξιόπιστο και λαμβάνοντας υπόψη ότι ο Φώτης είναι και μηχανικός, είμαστε έτσι καλώς στο χώρο του αυτή τη στιγμή, θα έχουμε τη δυνατότητα προβλήματα τα οποία θα δημιουργηθούν κατά τη διάρκεια του αγώνα, έχοντας το Φώτη συνοδηγό, ξέχωρα από συνοδηγό, σε εκείνη την ώρα να αλλάξει και να γίνει μηχανικός και να διορθώσει ό,τι μπορεί να διορθωθεί βέβαια, αλλά σε αρκετά υψηλό επίπεδο, έτσι ώστε στο τέλος να έχουμε τον τερματισμό. Το Rally Dakar του 2022 είναι ένα όνειρο που γίνεται πραγματικότητα για εσάς. Μήπως όμως ταυτόχρονα είναι και μια δοκιμαστική εμπειρία για αυτά που θα ακολουθήσουν? Το όνειρο, κάθε ανθρώπου τα όνειρα είναι να συνεχίζονται. Δεν είπες τίποτα και τα περισσότερα. Τα όνειρα είναι να συνεχίζονται, ακριβώς όπως το είπα. Υπάρχουν κάποια σχέδια. Τα όνειρα είναι να συνεχίζονται. Υπάρχουν κάποια σχέδια. Τα όνειρα να είμαστε καλά. Συνεχίζονται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε κάθε επιτυχία και να σας δούμε στη ράμπα του τερματισμού με μια γαλανόλευκη από πίσω να το χαρούμε.